Η Επιτροπή Κοινωνικών Φορέων Ιεράπετρας και Μακρύ Γυαλού για το νοσοκομείο μας υποχρεώνεται αυτή τη φορά να απευθυνθεί στο λαό. Η πραγματικότητα αποδεικνύει ότι μεθοδεύουν ολοταχώς στην ουσιαστική κατάργηση του νοσοκομείου μας. Μας είπαν ψέματα, μας καθησύχασαν, μας παραπλάνησαν. Αντιστεκόμαστε μαχητικά σε κάθε μεθόδευση για την υποβάθμιση του νοσοκομείου μας. Παλαϊκό συλλαλητήριο, Τρίτη, 25 Ιανουαρίου στις 10 το πρωί, στην πλατεία Ιεράπετρας, με προορισμό την περιφέρεια στο Ηράκλειο. Απαιτούμε άμεση αναπροσαρμογή του προϋπολογισμού. Απαιτούμε το νοσοκομείο να είναι ανοιχτό όλο το μήνα. Απαιτούμε τη στελέχωσή του με το απαραίτητο προσωπικό. Θα αντισταθούμε μαχητικά σε κάθε μεθόδευση κατά του νοσοκομείου μας. Παλαϊκό συλλαλητήριο, Τρίτη 25 Ιανουαρίου στις 10 το πρωί, στην πλατεία Ιεράπετρας, με προορισμό την περιφέρεια στο Ηράκλειο. Η Εκκλησία και ο Δήμος Ιεράπετρας είναι μαζί μας. Όλοι μαζί για το νοσοκομείο μας, για τη ζωή. Θέλουμε πίσω το νοσοκομείο που μας κλέβεται.